Γίνεται να οδηγείς χωρίς χέρια? Και όμως γίνεται αν πρόκειται για τη Ford Mustang Mach-E. Καλησπέρα φίλες και φίλοι του Autofleet. Βρισκόμαστε πίσω από το τιμόνι της Mustang Mach-E στην Εθνική Οδό Αθηνών Λαμίας για να δοκιμάσουμε live την τεχνολογία Ford BlueCruise. Η συγκεκριμένη τεχνολογία επιτρέπει στον οδηγό στο αυτοκινητόδρομο σε κάποια προκαθορισμένα σημεία, ενεργοποιώντας το Adaptive Cruise Control, να οδηγεί χωρίς να κουμπάει το τιμόνι. Η μοναδική υποχρέωση που έχει να κάνει ο οδηγός είναι να κοιτάζει ευθεία τον δρόμο, κάτι το οποίο το αναγνωρίζει η Mustang μέχρι των αισθητήρων που έχει ακριβώς πάνω από το τιμόνι. Και η ενεργοποίηση του προγράμματος είναι πάρα πολύ απλή. Μέσα από το μενού πηγαίνουμε στα Driver Assistance, τις υπηρεσίες, ενεργοποιούμε το Adaptive Control, κάτω επιλέγουμε το Lane Centering with BlueCruise ώστε να κρατάει το αυτοκίνητο στο κέντρο της λωρίδας και μετά απλά περιμένουμε να εντοπίσει από μόνο του αυτόματα το αυτοκίνητο τη ζώνη του Blue Control και να ξεκινήσει να αναλάβει τον χειρισμό του οχήματος. Ναι, καλά ακούσατε, γιατί το σύστημα αναλαμβάνει από μόνο του τον γκάζι, το φρένο, να ακολουθεί τα όρια της ταχύτητας και φυσικά το χειρισμό του τιμονιού. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς λειτουργεί το BlueCruise της Ford.